Αγαπημένοι συνάδελφοι και φίλοι, ονομάζομαι Κατσίκη Νίκη, είμαι επίκουρη καθηγήτρια στο Διεθνές Πανεπιστήμιο της Ελλάδος, αλλά και επισκέπτρια αναπληρώτρια καθηγήτρια στο Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο της Κύπρου. Είμαι επίσης ειδική γραμματέας στην Ελληνική Εταιρεία Θυροσκλήρωσης, εξού και αυτή η συνεργασία μαζί σας και σας ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό, αλλά και μέλος του International Lipid Expert Panel και του Διοικητικού Συμβουλίου για την Ευρώπη του International Atherosclerosis Society. Η σημερινή διάλεξη αφορά τις κατευθυντήριες οδηγίες με προσέγγιση στην νόσο της οικογενούς υπερχολυστερολεμίας. Αφού δείξω πρώτα τη δήλωση συμφερόντων μου, προσπαθώ πολλά χρόνια και επιστημονικά με ερευνητική συγγραφική δραστηριότητα και κλινική εμπειρία να προσεγγίσω το θέμα της αθυροσκλήρωσης και να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας αναφερόμενοι που αλλού, εννοείται στις κατευθυντήριες οδηγίες της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Αθυροσκλήρωσης με την Ευρωπαϊκή Καρδιολογική Εταιρεία, δημοσιεύτηκαν το 2019, και εκεί στο κεφάλαιο για την οικογενή υπερχολεστερεμία και ιδίως για την ετερόζυγη, για την οποία και κυρίως θα μιλήσουμε σήμερα, τονίζεται η σημασία του να εγκαίρως να διαγνώσουμε και να θεραπεύσουμε την νόσο, γιατί τα άτομα αυτά, αν μείνουν αδιάγνωστα και φυσικά αθεράπευτα, είναι πάρα πολύ πιθανό να εμφανίσουν πρώιμη καρδιακιακή νόσο πριν από την ηλικία των 55 ετών οι άντρες και των 60 ετών οι γυναίκες αντίστοιχα. Και βέβαια η συχνότητα είναι πολύ συχνή, είναι μεγάλη συχνότητα της οικογενούς υπερχολυστερολεμίας στο γενικό πληθυσμό. Υπολογίζεται ανά περιοχές 1 στα 200 άτομα ή 1 στα 250. Είναι αυτό που λέμε εμείς που ασχολούμαστε με το θέμα, τα άτομα αυτά δυστυχώς ζουν ανάμεσά μας και πολλές φορές δεν γνωρίζουμε ότι νοσούν, ώστε εγκαίρως να τα προστατεύσουμε. Και σίγουρα το πιο βασικό για τη διάγνωση των ατόμων με οικογενή ετερόζυγο υπερχολυστερολεμία είναι να εφαρμόσουμε τα κριτήρια, το Dutch Lipid Clinic Network κριτήρια, τα δανέζικα λοιπόν κριτήρια. Πάμε να δούμε λοιπόν τι περιλαμβάνουν τα κριτήρια αυτά. Περιλαμβάνουν ερωτήσεις από το οικογενειακό ιστορικό του αρρώστου. Έτσι, για παράδειγμα, το δείχνω και πιο συγκεκριμένα στη διαφάνεια αυτή, εάν ο ασθενής έχει πρώτου βαθμού συγγενή με γνωστή πρώιμη στεφανία ή οικιακή νόσο, και όταν λέμε πρώιμη εννοούμε για τους άντρες ηλικία κάτω από 55 έτη και για τις γυναίκες κάτω από τα 60, ή πρώτου βαθμού συγγενή με κακή χολυστερόλη σε τιμή πάνω από το 95ο εκατοστημόρια για φύλο και ηλικία. Επίσης, αν υπάρχει πρώτου βαθμού συγγενής με τενότια εξανθώματα ή και γεροντότοξο, ή να υπάρχουν στην οικογένεια παιδιά φυσικά ηλικίας κάτω των 18, με τιμή LDL χολυστερόλης πάνω από το 95ο εκατοστημόριο για το φύλο και την ηλικία του ατόμου. Αντίστοιχα, θα πάρει ο ασθενής 1 ή 2 βαθμούς. Θα προχωρήσουμε σε πληροφορίες που αφορά το ατομικό του ιστορικό. Αν λοιπόν ο ίδιος ο άρρωστος έχει μια πρώιμη στεφανία νόσο ή πρώιμη εγκεφαλική εγκιακή νόσο ή περιφερική αρτηριακή νόσο, θα προχωρήσουμε εννοείται σε φυσική εξέταση. Αν υπάρχουν τενότια εξανθώματα ή και γεροντότοξος ηλικία κάτω των 45 ετών. Και βέβαια θα υπολογιστεί σαν βιοχημικός δείκτης η τιμή της LDL χολυστερόλης του αρρώστου προθεραπείας. Αν λοιπόν ο ασθενής είχε LDL 155 με 190, 191 με 250, 250 με 325 ή ίσως και πάνω από 325, θα λάβει αντίστοιχα τη βαθμολογία. Σίγουρα επιβεβαίωση θα ερχόταν με DNA ανάλυση. Δεν κάνουμε βέβαια πάντα έλεγχο, κυρίως για τα γονίδια PCSK9 από λιποπρωτεΐνη Β και υποδοχή του LDL, της LDL λιποπρωτεΐνης. Παρ' όλα αυτά, όπου αυτό είναι δυνατό να γίνει, μπορεί να εφαρμοστεί. Και βέβαια, ανάλογα με τα πόσους βαθμούς, πόσα κριτήρια συμπληρώνει το άτομο αυτό, έχουμε τη διάγνωση της βέβαιης νόσου, αν έχουμε πάνω από 8 μόρια, της πολύ πιθανής, αν έχουμε 6 ως 8, και της πιθανής, αν είναι 3 ως 5, το scoring, τα μόρια που παίρνει ο ασθενής από τα κριτήρια αυτά. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορούμε να συγκεντρώσουμε αυτές τις πληροφορίες από το οικογενειακό, το ατομικό ιστορικό, την κλινική εξέταση του αρρώστου, βιοχημικούς δείκτες ή και οι κατευθυντήριες οδηγίες επίσης σχολιάζουν ότι πρόκειται για μια συνήθως μονογονιδιακή νόσο. Κυρίως έχουμε μεταλλάξεις στο γονίδιο που αφορά την αποπολιτριλίνη Β ή τον υποδοχέα LDL, και εκεί έχουμε υπολειτουργία και καθόλου λειτουργία αυτών των γονιδίων, ή αντίστοιχα έχουμε υπερλειτουργία λόγω μεταλλάξεων του γονιδίου για την PCSK9 πρωτεΐνη. Βέβαια, στις περισσότερες μελέτες, τελικά σε άτομα τα οποία έχουν κλινικά, βάσει λοιπόν των κλινικών κριτηρίων που ανέφερα προηγουμένως και των βιοχημικών δικτών, βέβαιη ή πολύ πιθανή τη διάγνωση της οικογενούς υπερχολυστερολεμίας, ουσιαστικά μπορούμε να ανιχνεύσουμε μεταλλάξεις σε ένα ποσοστό 60 με 80%.
Γι' αυτό και δεν σημαίνει πάντα ότι μπορεί να μας λύσει η DNA ανάλυση το θέμα μας, μπορεί να μην μπορούμε να βρούμε τη μετάλλαξη στον ασθενή και βέβαια μπορεί τελικά να έχουμε πολυγονιδιακή αιτιολογία της νόσου. Οι κατευθυντήριες οδηγίες ξεκάθαρα, βλέπετε με ένδειξη 1C, δείχνει ότι θα πρέπει να διερευνήσουμε για την παρουσία και διάγνωση της οικογενούς υπερχολυστερολεμία ασθενείς οι οποίοι έχουν πρώιμη στεφανία νόσο, σε ηλικία κάτω των 55 ετών, όπως είπα προηγουμένως για τους άντρες, και κάτω των 60 ετών για τις γυναίκες, σε ασθενείς που έχουν συγγενείς με πρώιμη θανατηφόρο ή μη καρδιακιακή νόσο, σε ασθενείς που έχουν συγγενείς με τενότια εξανθώματα ή σε ασθενείς, προς του βαθμού ασθενείς που έχουν ήδη διάγνωση οικογενής υπερχολυστερολεμίας ή άτομα τα οποία έχουν πολύ ανεβασμένες τιμές LDL χολυστερόλης. Και όταν λέμε πολύ ανεβασμένες τιμές LDL χολυστερόλης, εννοούμε, και αυτό είναι πολύ σημαντικό να το αντιληφθούμε ιδίως για τους γιατρούς της πρωτοβάθμιας περίθαλψης υγείας, ένας ασθενής ενήλικας που έχει LDL πάνω από 190 mg/dl ή παιδί που έχει τιμή πάνω από 150 mg/dl, βάσει κατευθυντήριων οδηγιών, ξεκάθαρα είναι πιθανό, υπάρχει μια πιθανότητα σημαντική να πάσχει από την νόσο και άρα θα πρέπει περαιτέρω να διερευνηθεί. Και βέβαια θα εφαρμόσουμε τα κριτήρια, τα DATS κριτήρια για τη διάγνωση και εάν είναι εφικτό και είναι απαραίτητο θα κάνουμε και DNA ανάλυση. Και αν όντως τεθεί η διάγνωση, θα πρέπει οπωσδήποτε να ελέγξουμε όλη την οικογένεια αυτού του ατόμου, γιατί είναι πάρα πολύ πιθανό, είναι σχεδόν σίγουρο, είναι βέβαιο ότι θα βρούμε και άλλα άτομα που πάσχουν. Δέστε για παράδειγμα εδώ ένα δέντρο της οικογενούς υπερχολυστερολεμίας από το Family Heart Foundation, όπου βλέπετε ότι μπορεί εμείς για παράδειγμα να βρούμε τον γιο. Αν ψάξουμε θα βρούμε ότι ο πατέρας, θα βρούμε ότι η γιαγιά επίσης νοσούσε και βέβαια μπορεί και νεότερης γενιάς και τα παιδιά να πάσχουν, τα εγγόνια, τα παιδιά κτλ. Και άρα πρέπει οπωσδήποτε με το που θα τεθεί η διάγνωση της οικογενούς υπερχολυστερολεμίας να ψάξουμε οριζοντίως και καθέτως την οικογένεια του αρρώστου. Τώρα, όσον αφορά την κατηγοριοποίηση και ταξινόμηση κατά καρδιακιακό κίνδυνο, τα άτομα με οικογενή υπερχολυστερολεμία, εφόσον έχουν και εγκατεστημένη καρδιακιακή νόσο ή τουλάχιστον ακόμα ένα μείζωνα παράγοντα κινδύνου, παράδειγμα κάπνισμα, υπέρταση, χαρακτηρίζονται ως πολύ υψηλού κινδύνου ασθενείς, ενώ αν έχουμε διάγνωση μόνο της νόσου χωρίς εγκατεστημένη καρδιακιακή νόσο και χωρίς άλλο παράγοντα κινδύνου, τότε είναι υψηλού κινδύνου. Άρα, εξ ορισμού τα άτομα αυτά είναι υψηλού κινδύνου. Και αν υπάρχει ακόμα ένας παράγοντας κινδύνου ή φυσικά και κατεστημένη καρδιακιακή νόσο, ανεβαίνουν και στην πιο υψηλή κατηγορία του πολύ υψηλού καρδιακιακού κινδύνου. Άρα, στόχος για τα άτομα που έχουν την νόσο και ένα τουλάχιστον μείζωνα παράγοντα ή εγκατεστημένη καρδιακιακή νόσο είναι η LDL κάτω από 55 mg/dl και μείωση πάνω από 50% της αρχικής τιμής της κακής χολυστερόλης, κάτι το οποίο ισχύει, είπαμε, και σε άτομα τα οποία έχουν την νόσο ακόμα και χωρίς εγκατεστημένη καρδιακιακή νόσο και μόνο με την παρουσία ενός ακόμη παράγοντα κινδύνου. Θα προσπαθήσουμε φυσικά να πετύχουμε το στόχο στα άτομα αυτά με πολύ υψηλής ισχύως και μεγάλης δόσης στατίνη. Θα δούμε συνέχεια και τι στατίνη, γιατί μην ξεχνάτε ότι τα άτομα αυτά ξεκινούν από αρχικές τιμές LDL αρκετά υψηλές, πάνω από 190, άρα χρειαζόμαστε ό,τι καλύτερο και ό,τι πιο δυνατό έχουμε στη θεραπευτική μας φαρέτρα. Έτσι λοιπόν, στα άτομα αυτά θα δώσουμε υψηλής ισχύως, μεγάλη δόση στατίνης και εζετιμίμπη και βέβαια, εάν πάλι δεν πετύχουμε το στόχο, βλέπετε εδώ ένδειξη 1C, θα δώσουμε και PCS και αναστολής. Κατά τα πρότυπα του αλγορίθμου του θεραπευτικού της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Αθυροσκλήρωσης και της Ευρωπαϊκής Καρδιολογικής Εταιρείας, βλέπετε εδώ τα διαφορετικά steps, τα διαφορετικά βήματα που ακολουθούμε στη θεραπεία της ίδιας λιπιδαιμίας και της οικογενούς προφανώς, με στόχο να πετύχουμε την LDL κάτω από 55 ή κάτω από 70, αν ο ασθενής όντως δεν έχει κανέναν άλλο παράγοντα κινδύνου και δεν έχει κατεστημένη καρδιακιακή νόσο. Θα δώσουμε λοιπόν στατίνη σε υψηλές δόσεις, υψηλής ισχύως στατίνη και εζετιμίμπη ή και επίσης κοινά αναστολέα με στόχο να πετύχουμε την LDL κάτω από 70, κάτω από 55 που αναφέραμε προηγουμένως. Έχουμε πολύ ωραία δεδομένα, μεγάλες μελέτες, διπλές στοιχειοποιημένες, τύπου 3, με τους PCS και αναστολής, το Evolocumab, το Alirocumab, που βλέπετε εδώ σε άτομα με οικογενή είτε ετερόζωο είτε ομόζυγο υπερχολυστερολεμία. Να λοιπόν τα δεδομένα παλιότερα, τα οποία βάσει των οποίων διαμορφώθηκαν οι κατευθυντήριες οδηγίες. Έχουμε βέβαια και το Inclisiran. Εδώ στην Ελλάδα βέβαια είναι αλήθεια ότι ακόμα δεν έχει κυκλοφορήσει. Στην Κύπρο ξέρουμε ότι κυκλοφορεί και έχετε ήδη εμπειρία και χαιρόμαστε πάρα πολύ γι' αυτό και μαθαίνουμε από εσάς με το φάρμακο αυτό, με αυτό το BCS και αναστολέα. Και εδώ όμως έχουμε δεδομένα από τη μελέτη Orion 9 σε άτομα με οικογενή υπερχολυστερολεμία που δείχνουν αποτελεσματικότητα του φαρμάκου αυτού και διάρκεια του αποτελέσματος με ελάχιστες έως μηδαμινές ανεπιθύμητες ενέργειες. Στα παιδιά,
θα πρέπει να ελέγξουμε για την παρουσία οικογενούς υπερχολυστερολεμίας από την ηλικία των 5 ετών ή και νωρίτερα, αν πιθανολογούμε ομόζυγη οικογενή υπερχολυστερολεμία. Και βέβαια θεραπεία θα πρέπει να ξεκινήσει με στατίνη εφόσον δεν επιτευχάνονται οι στόχοι και ανάλογα με το που LDL βρίσκεται το παιδί, τι τιμή έχει, από την ηλικία των 8 ως 10 ετών και ο στόχος είναι κάτω από 135 για τα άτομα άνω των 10 ετών ηλικίας. Αυτά όσον αφορά τις κατευθυντήριες οδηγίες, τις κυρίες κατευθυντήριες οδηγίες που ακολουθούμε στην Ευρώπη όλη, της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Αθυροσκλήρωσης και την Ευρωπαϊκή Καρδιολογική Εταιρεία. Αλλά ας κάνουμε έτσι μια περιήγηση και σε κάποιες άλλες κατευθυντήριες οδηγίες. Εδώ βλέπουμε από τους ενδοκρινολόγους, από την Ευρωπαϊκή Ενδοκρινολογική Εταιρεία. Και εδώ ο στόχος τους είναι να σκεφτούμε και να ψάξουμε για τη διάγνωση της νόσου σε άτομα που έχουν πρώιμη καρδιακή νόσο, σε άτομα με οικογενειακό ιστορικό πρώιμης καρδιακής νόσου, σε άτομα με οικογενειακό ιστορικό υπερχολυστερολεμίας ή και τενοντίων ξανθωμάτων, ή αν ο ενήλικας έχει LDL 190 και πάνω, όπως είπα και προηγουμένως, ή το παιδί έχει πάνω από 150 LDL χολυστερόλ. Για να επιβεβαιώσουμε όμως τη διάγνωση, θα πρέπει σίγουρα να αποκλείσουμε δευτερεύουσες αιτίες δυσλιπιδεμιών. Θα πρέπει να μετρήσουμε, να εφαρμόσουμε λοιπόν τα κριτήρια Dutch Score, να κάνουμε αυτή λοιπόν τη μέτρηση των κριτηρίων, να πούμε τι βαθμολογία παίρνει ο ασθενής μας, εάν είναι δυνατόν να εφαρμόσουμε και γονιδιακό έλεγχο και βέβαια να ελέγξουμε την οικογένεια εφόσον γίνει διάγνωση της νόσου και να ελέγξουμε για άλλους καρδιακούς παράγοντες κινδύνου. Οι στόχοι και εδώ είναι οι ίδιοι, η LDL κάτω από 55 αν ο ασθενής έχει και εγκατεστημένη καρδιακή νόσο ή κάτω από 70 ως υψηλού κινδύνου ασθενής εάν δεν έχει καρδιακή νόσο. Και βέβαια πάντα θέλουμε και αύξηση και μείωση τουλάχιστον 50% και πλέον της LDL χολυστερόλης από την αρχική τιμή. Στα άτομα, στα παιδάκια ηλικίας 10 ετών και άνω, ο στόχος είναι κάτω από 135 όπως ανέφερα και προηγουμένως. Σίγουρα θα εφαρμόσουμε και γυνοδοτητικές παρεμβάσεις και θα προσθέσουμε και ζετιμίμπη στη στατίνη που θα δώσουμε, αλλά και επίσης και ένα αναστολέα για να πετύχουμε το στόχο. Αντίστοιχες λοιπόν και εδώ οι κατευθυντήριες οδηγίες, και εδώ πάλι γίνεται μία αναφορά και στις μελέτες με τους PCS και αναστολής, στο πώς βοηθούν στα άτομα με ετερόζυγο και ομόζυγο οικογενή υπερχολυστερολεμία, την λομιταπίδη, κυρίως για τους ομόζυγους ασθενείς με ομόζυγη οικογενή υπερχολυστερολεμία, αλλά διαφαίνεται κάπως και το βεβεδοϊκό οξύ, δεν είναι διαθέσιμο στην Ελλάδα και δεν νομίζω να το φέρουμε ποτέ, θα δούμε. Σε κάποιες όμως ευρωπαϊκές χώρες είναι διαθέσιμο και με τις μελέτες CLEAR φάνηκε ότι μπορεί να βοηθήσουν άτομα με ετερόζυγο οικογενή υπερχολυστερολεμία. Όσον αφορά την Αμερικανική Καρδιολογική Εταιρεία, γίνεται και εδώ μια συζήτηση, βλέπετε εδώ το 2019, όσον αφορά τη διάγνωση και θεραπεία της ετερόζυγους οικογενούς υπερχολυστερολεμίας. Εδώ λοιπόν στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού χρησιμοποιούν άλλα κριτήρια για τη διάγνωση, κυρίως τα US Med-PED κριτήρια, βλέπετε στον πίνακα 1, ή και τα κριτήρια της NLA, είναι η National Lipid Association, η εθνική τους λοιπόν εταιρεία λιπιδίων, όπου γίνεται μια συζήτηση και για άτομα όσον αφορά τους δευτέρου και τρίτου βαθμού συγγενείς, τι τιμές LDL χολυστερόλης και βάσει αυτές τις τιμές και την ηλικία περιμένουμε στο να σκεφτούμε την πιθανότητα εμφάνισης της νόσου. Άρα με βάση και την ηλικία βλέπετε διαφορετικά όρια στο να υποψιαστούμε την νόσο. Γίνεται ένας σχολιασμός και στα λοιπά κριτήρια, δεν είναι μόνο κλινικά, είναι και γονιδιακός έλεγχος. Εδώ γίνεται μια αναφορά και σε άλλα κριτήρια, στα αγγλικά του Simon Broom κριτήρια που αισθενίζεται και το Αμερικανικό Κολέγιο Καρδιολογίας. Πάντως όλοι συμφωνούν, όλοι οι φορείς, ότι τα Dutch κριτήρια, τα δανέζικα κριτήρια είναι αυτά τα οποία έχουν την μεγαλύτερη αν θέλετε, εφαρμογή και είναι και τα πιο πλήρη κριτήρια, γιατί λαμβάνουν υπόψη πολύ περισσότερους παράγοντες, όπως βλέπετε και εδώ στον πίνακα. Έτσι λοιπόν εμείς στην Ευρώπη και στην Ελλάδα, φαντάζομαι και στην Κύπρο, ακολουθούμε τα Dutch κριτήρια και τη διάγνωση της νόσου. Και σαφέστατα τονίζουν και εδώ οι Αμερικανοί καρδιολόγοι, αυτό που είπα και προηγουμένως στην διάλεξή μου, ότι θα πρέπει να δώσουμε σε αυτά τα άτομα κατά προτεραιότητα υψηλής έντασης στατίνη σε μεγάλες δόσεις, όπως ατροβαστατίνη 40-80 mg και ροσοβαστατίνη 20-40, γιατί θέλουμε να πετύχουμε υψηλούς στόχους, πρέπει να πάμε χαμηλά, κάτω από 70, κάτω από 55, και επαναλαμβάνω, τα άτομα αυτά ξεκινούν με πολύ υψηλές αρχικές τιμές LDL χολυστερόλης, άρα θέλουμε μεγάλες μειώσεις. Θα δώσουμε ό,τι καλύτερο έχουμε στη θεραπευτική μας παρέτρα και βέβαια ζετιμίμπη και PCS και αναστολής. Εδώ σε αυτό το infographic από την Αμερικανική Καρδιολογική Εταιρεία αυτό δείχνουν. Τονίζεται επίσης η σημασία του, σας το δείχνω κάτω αριστερά σε ένα κόκκινο πλαίσιο, ότι τα άτομα αυτά πολύ πιθανόν να έχουν αυξημένη και λιποπρωτεΐνη Α. Οι PCS και αναστολής μειώνουν κατά ένα 20-25% της λιποπρωτεΐνη Α και θα έχουμε σύντομα και φάρμακα διαθέσιμα για τη μείωση αποκλειστικά της λιποπρωτεΐνης Α. Έχουμε πολλά να δούμε. Να τονίσω όμως αυτό το σημείο ότι παίζει ρόλο η λιποπρωτεΐνη Α στον καρδιακό κίνδυνο αυτών των αρρώστων. Άρα, ένας ασθενής με οικογενή υπερχολυστερολεμία και αυξημένη λιποπρωτεΐνη Α έχει ακόμα μεγαλύτερο
καρδιακιακό κίνδυνο και θα ωφεληθεί ακόμα περισσότερο εάν τελικά προσθέσουμε και PCSK9 αναστολέα, γιατί η στατίνη και η εζετιμίμπη δεν μπορούν να μειώσουν τη λιποπρωτεΐνη Α, ενώ οι PCSK9 αναστολής μπορούν, άρα θα πάρει εξτρά όφελος ο ασθενής αυτός, επιτυχάνοντας το στόχο της LDL χολυστερόλης, αλλά και μείωση της αυξημένης λιποπρωτεΐνης Α που έχει. Επίσης, να πω ότι και εδώ, σε αυτό το infographic της Αμερικανικής Καρδιολογικής Εταιρείας, σχολιάζονται οι θεραπευτικές επιλογές που έχουμε στην φαρέτρα μας, δηλαδή στατίνες, η ζετιμίμπη, η PCSK9 αναστολής, αλλά γίνεται και λόγος φυσικά για τη λιποπρωτεϊνική αφαίρεση σε άτομα καλά με ομόζυγο, εννοείται οπωσδήποτε, αλλά και με τερόζυγο οικογενή υπερχολυστερολεμία, αν δεν μπορούμε να πετύχουμε το στόχο με όλα αυτά τα φάρμακα που ανέφερα προηγουμένως. Δεν πρέπει να αναφέρουμε, και είμαστε πολύ χαρούμενοι να αναφέρουμε και τις ελληνικές κατευθυντήριες οδηγίες. Πολύ πρόσφατα κυκλοφόρησαν, είναι για το 2023, είχα την τιμή να είμαι και πρώτη συγγραφέας. Πραγματικά μια τιτάνια προσπάθεια που ανανεώταν με ό,τι καινούργιο έχει βγει. Θα είναι και διαθέσιμα ελεύθερα στο διαδίκτυο. Σας προσκαλώ να τις κατεβάσετε και να τις διαβάσετε. Όσον αφορά την υπερχολυστερολεμία, υπάρχει ξεχωριστό κεφάλαιο για την ομόζυγη, αλλά και για την ετερόζυγη οικογενή υπερχολυστερολεμία. Και εδώ βέβαια τονίζουμε τη χρήση των DATS κριτηρίων, όπως ανέφερα προηγουμένως, και οι συστάσεις που κάνουμε είναι ότι θα πρέπει οπωσδήποτε, πέρα από το να χρησιμοποιήσουμε τα DATS κριτήρια για τη διάγνωση της ετερόζυγης οικογενής υπερχολυστερολεμίας, θα πρέπει οπωσδήποτε να ελέγξουμε πρώτου βαθμού συγγενείς ασθενών με την νόσο και την παρουσία της νόσου και σε αυτούς, αυτό που είπαμε προηγουμένως, το cascade, το screening της οικογένειας. Οι στόχοι είναι με εγκατεστημένη καρδιακιακή νόσο κάτω από 55 mg DL και τουλάχιστον μείωση κατά 50% της LDL χολυστερόλης από την αρχική τιμή. Εάν ο ασθενής έχει διαβήτη τύπου 2 ή σταδίου 4-5 χρόνη νεφρική νόσο και χωρίς εγκατεστημένη καρδιακιακή νόσο, πάλι ο στόχος είναι ο ίδιος, γιατί θεωρούμε τα άτομα αυτά με διαβήτη ή και τετάρτου πέμπτου προχωρημένου τέλος πάντων σταδίου χρόνη νεφρική νόσο είναι πολύ ψηλού κινδύνου ασθενής. Ενώ ένας ασθενής με οικογενή υπερχολυστερολεμία χωρίς αυτές τις συνοσυρότητες, ο στόχος του εκεί θα είναι κάτω από 70 mg/dL ως χαρακτηριζόμενος υψηλού κινδύνου. Θα δώσουμε, αυτό που ανέφερα και προηγουμένως, αυτές είναι οι συστάσεις της Ελληνικής Εταιρείας Αθυροσκλήρωσης, στατίνη δυνατή σε μεγάλες δόσεις, άρα το βαστατίνη 40-80 ή ροσοβαστατίνη 20-40. Εάν δεν πετύχουμε το στόχο, θα πρέπει να δώσουμε και ζετιμίμπη, και αν δεν πετύχουμε και τότε το στόχο, θα δώσουμε PCSK9 αναστολέα. Φυσικά, λάβετε υπόψη ότι κάποιοι άνθρωποι μπορεί να έχουν και μια μερική ή πλήρη δυσανεξία σε στατίνες, και εκεί έχουμε άλλα θέματα. Άρα, πρέπει πολύ με επιμονή να προσεγγίσουμε το θέμα και της δυσανεξίας στις στατίνες στα άτομα αυτά, γιατί χρειαζόμαστε να πάρουν στατίνες και μάλιστα σε μεγάλες δόσεις, ισχυρές στατίνες, για να πετύχουμε αυτούς τους στόχους. Γιατί, επαναλαμβάνω για πολλοστή φορά, αλλά πρέπει να το τονίσω, ξεκινούν τα άτομα αυτά από πολύ μεγάλες τιμές LDL χολυστερόλης. Θέλω να αναφερθώ επίσης στο ότι ως Ελληνική Αθυροσκλήρωσης, εδώ και αρκετά χρόνια, έχουμε δημιουργήσει ένα site που είναι πολύ χρήσιμο, πιστεύουμε, για τους ασθενείς και τους συνοδούς τους, αλλά και για την ενημέρωση γενικότερα του γενικού πληθυσμού. Είναι το site elasfh.gr. Εδώ λοιπόν θα μπουν οι ασθενείς, θα μπορέσουν να μάθουν θέματα για τη χολυστερόλη, για την οικογενή υπερχολυστερολεμία, για τη θεραπεία της νόσου, διάφορα στατιστικά, και την Παγκόσμια ημέρα και τις δράσεις για οικογενή υπερχολυστερολεμία, επικοινωνία με εμάς, αν ενδιαφέρονται οι ασθενείς με την Ελληνική Εταιρεία Αθυροσκλήρωσης και οι συνοδοί να έρθουν σε επαφή, υλικό που θα τους είναι χρήσιμο ακόμα και να το τυπώσουν και να το μοιράσουν και οι ίδιοι, και βέβαια θα αναφερθώ και για την καταγραφή ασθενών στη συνέχεια. Εδώ σας δείχνω μερικό υλικό το οποίο είναι στη διάθεσή τους να διαβάσουν, ώστε να ενημερωθούν για το τι σημαίνει οικογενής υπερχολυστερολεμία. Εδώ ένα infographic που δημιουργήσαμε ως Ελληνική Εταιρεία Αθυροσκλήρωσης, και το οποίο έχουμε κατά καιρούς αναρτήσει σε διάφορους χώρους υγείας ή και δημόσιους χώρους, για παράδειγμα σε στάσεις λεωφορείων, στα λεωφορεία, στο μετρό. Νομίζω ότι είναι αρκετά χρήσιμο στο να κινητοποιηθεί ο κόσμος να ψάξει για την νόσο, γιατί δυστυχώς, όπως ανέφερα προηγουμένως, πολλοί δεν γνωρίζουν ότι νοσούν, δεν ψάχνονται, και έτσι δυστυχώς μπορεί να φτάσουν στη διάγνωση μετά από το πρώτο συμβάν, που μπορεί δυστυχώς να ήταν και θανατηφόρο. Εδώ τους δίνουμε τη δυνατότητα να επισκεφτούν την ιστοσελίδα του συλλόγου LDL Greece, που είναι ο σύλλογος ασθενών με δυσλιπιδεμίες, και να ενημερωθούν περισσότερο και να έρθουν σε επαφή μαζί τους. Και βέβαια ένα application, μια εφαρμογή, όπου μπορούν να υπολογίσουν και μόνοι τους κατευθύνει η εφαρμογή αυτή τα DATS κριτήρια για να δουν αν τελικά πάσχουν από την νόσο και να επικοινωνήσουν φυσικά με τους γιατρούς τους. Τελειώνοντας, θα ήθελα να αναφερθώ στο Hellas FH Registry. Έχουμε δημιουργήσει λοιπόν το Ελληνικό Εθνικό Μητρό Καταγραφής Ασθενών με οικογενή υπερχολυστερολεμία. Υπάρχουν πολλά κέντρα
πολλές κλινικές δυσλιπιδεμίας κατά την Ελλάδα, ανά την Ελλάδα, τα οποία συμμετέχουν και καταγράφουν τέτοιους ασθενείς από διάφορους χώρους, και έτσι μπορούμε να δούμε σε τι επίπεδα βρισκόμαστε σαν Ελλάδα στην διαχείριση αυτών των ασθενών, στην έγκαιρη διάγνωση και στην κινητοποίηση και των γιατρών στο να πετύχουν τους στόχους και να διερευνήσουν την νόσο και στα μέλη των οικογενειών αυτών των ανθρώπων. Έχουμε και δημοσιεύσεις από το Εθνικό αυτό Μητρό Καταγραφής Ασθενών. Πάει πολύ καλά. Έχουμε πάνω από 1.600-1.700 άτομα. Και θέλω εδώ να συγχαρώ και την Κύπρο και ιδιαιτέρως την καθηγήτρια, την κυρία Παναγιώτου, η οποία και εκείνη ξεκίνησε και με δικές της προσπάθειες μαζί. Δημιουργήθηκε το Κυπριακό Εθνικό Μητρό Καταγραφής Ασθενών με οικογενή υπερχολυστερολεμία, κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό να γίνει πραγματικά σε κάθε χώρα και να βοηθήσουμε τα άτομα αυτά, διότι μην ξεχνάμε ότι τα άτομα αυτά μείνουν αδιάγνωστα και αθεράπευτα. Σε νεαρές ηλικίες θα έχουμε πρώιμη καρδιακή νόσο και ενδεχομένως και το θάνατο. Άρα, οφείλουμε για αυτά τα άτομα, για αυτούς τους ασθενείς, να είμαστε κοντά τους έγκαιρα, να κάνουμε έγκαιρη διάγνωση και βέβαια σωστή κατευθυνόμενη θεραπεία με αυστηρή επίτευξη των στόχων, για να μπορέσουν τα άτομα αυτά να ζήσουν περισσότερο με καλύτερη ποιότητα ζωής. Όλες αυτές βέβαια οι προσπάθειες, όλα αυτά τα μητρώα καταγραφής είναι κάτω από την αιγίδα της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Αθυροσκλήρωσης. Βλέπετε εδώ το χάρτη αυτών των δικτύων επαφής για ασθενείς με οικογενή υπερχολυστερολεμία. Εδώ υπάρχει και Ελλάδα, εδώ υπάρχει και Κύπρος, και άρα όλοι μαζί συντονισμένοι κάνουμε διάφορες πράξεις, είτε ενημέρωσης κοινού, όπως και αυτή η συγκεκριμένη ενημέρωση και συναδέλφων, ή γενικότερα κινητοποίησης, awareness, ενημέρωσης, επαγρύπνησης, το να μπορέσουμε, όπως είπα και προηγουμένως, έγκαιρα να διαγνώσουμε τα άτομα αυτά που ζουν ανάμεσά μας, να τα θεραπεύσουμε σωστά και βέβαια να επιτύξουμε τους στόχους μακροπρόθεσμα, γιατί τα άτομα αυτά νοσούν από την αρχή της ζωής τους και για όλη τους τη ζωή. Δεν είναι λοιπόν μια θεραπεία που θα κρατήσει για λίγο καιρό, είναι μια θεραπεία μακροχρόνια, άρα θα πρέπει μαζί να πορευτούμε σε αυτή τη θεραπευτική συμμαχία με τον άρρωστο. Και πραγματικά είναι μεγάλη ευθύνη μας, μεγάλο το έργο μας, γιατί η οικογενής υπερχολυστερολεμία είναι διαχειρίσιμη, είναι αντιμετωπίσιμη. Έχουμε εξαιρετικά φάρμακα, συνέχεια έρχονται και καινούργιες φαρμακευτικές ουσίες στα χέρια μας. Έχουμε τις ισχυρές στατίνες που πάρα πολύ σημαντικό μείωσαν την θνητότητα κατά 90% αυτών των ατόμων. Έχουμε την εζετιμίμπη, έχουμε τους PCSK9 αναστολής, φοβερές μειώσεις, 60-70% περαιτέρω. Έχουμε και το Inclisiran τώρα που το δίνουμε 2 φορές το χρόνο, πέρα από την πρώτη φορά που θα πάρει την αρχική δόση, και από εκεί πέρα κάθε 6 μήνες ο ασθενής. Και βέβαια και άλλα φάρμακα που έρχονται για τη μείωση της λιποπρωτεΐνης Α για αυτούς τους ασθενείς. Μπορούμε λοιπόν, σύγχρονα στη σημερινή μας καθημερινότητα, στην καθημερινή μας κλινική πράξη, να βοηθήσουμε τα άτομα αυτά να μειώσουμε την LDL χολυστερόλ τους κάτω από 70, κάτω από 55 μακροχρόνια, άρα να τους προλάβουμε από τα συμβάματα που μπορεί να είναι και θανατηφόρα. Βέβαια, σε συνεργασία και με υγειοθετικές παρεμβάσεις. Είναι σημαντικό τα άτομα αυτά να μην καπνίσουν, να κινούνται, να γυμνάζονται, να έχουν ένα υγιές βάρος, να έχουν σωστές επιλογές διατροφικές, και βέβαια όπου δεν μπορούν να δράσουν τα φάρμακα, και ανάλογα κατά περίπτωση και τι μετάλλαξη και τι περίπτωση ανήκει ομόζυγος οικογενής υπερχολυστερολεμία, να εφαρμοστεί και η LDL αφαίρεση στα άτομα αυτά. Έχουμε τις λύσεις στα χέρια μας, άρα είναι ευθύνη μας και χρέος μας, με σεβασμό προς τον ασθενή που πάσχει και την οικογένειά του, να δράσουμε έγκαιρα, άμεσα, αποτελεσματικά και μακροχρόνια. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας.